Καλησπέρα. Κάνε εσύ ένα παιδί και θα το μεγαλώσουμε εμείς. Έτσι μου λέγαν οι θείες μου όταν ήμουνα κόντευα στα 40 και έβλεπαν ότι δεν υπάρχει κάποια πρόθεση για γάμους και απογόνους. Το πίστευαν, φαντάζομαι. Έχουν μεγαλώσει σε εποχές που οι γυναίκες μεγάλωναν πολλά παιδιά ταυτόχρονα, κάνοντας δουλειές και χειρονακτικές καμιά φορά. Βέβαια, περιτριγυρίζονταν από πολλές άλλες γυναίκες και ανθρώπους σε ένα άλλο κοινωνικό πλαίσιο συνήθως, με πολύ κόσμο στο ίδιο σπίτι, στον ίδιο δρόμο, στην ίδια γειτονιά. Πολλά έχουν αλλάξει από τότε. Μεταξύ αυτών και το γεγονός ότι συνήθως κανείς άλλος δεν μεγαλώνει το παιδί σου εκτός από σένα. Είναι πολύ πιο κλειστά τα πράγματα. Όχι όμως μόνο αυτό. Και η επιστήμη και η κοινωνία προχώρησαν αρκετά ώστε να επιτρέψουν να εμφανιστούν και άλλα είδη οικογένειας και άρα γονεϊκότητας, πολλά εκ των οποίων νομίζω εκπροσωπούνται σήμερα εδώ. Δυστυχώς νομίζω ότι δεν έχει προχωρήσει αρκετά η κοινωνία ώστε να πει έτσι με ένα πολύ πιστικό τρόπο, σαν να το εννοεί, ότι είναι ok και να μην κάνεις παιδιά. Νομίζω ότι σε αυτό είμαστε λίγο πίσω. Δεν έχει εντάξει τις οικογένειες χωρίς παιδιά στις οικογένειες, σαν να μην ανήκουν εκεί. Ο τίτλος εργασίας εδώ για τη συζήτηση σήμερα ήταν «Εναλλακτική γονεϊκότητα». Νομίζω κανείς από εμάς δεν ένιωθε πάρα πολύ άνετα με αυτό τον όρο. Μπορούμε να συζητήσουμε στην πορεία γιατί. Νομίζω ότι ένας όρος που μας αρέσει καλύτερα είναι σύγχρονη γονεϊκότητα. Τι σημαίνει δηλαδή να είσαι γονιός σήμερα και γονιός όλων αυτών των νέων μορφών που έχει επιτραπεί να συμβούν. Νομίζω ότι με αυτό μπορούμε και να συστηθούμε. Ο καθένας από εμάς δηλαδή. Ποιος θέλει να ξεκινήσει, Νίκη? Καλησπέρα. Είμαι η Νίκη. Με τον Δημήτρη έχουμε υιοθετήσει τον Μάρκο από την Ουγκάντα, ο οποίος σήμερα είναι 3 ετών. Η ιστορία μας είναι, με τον Δημήτρη είμαστε πάρα πολλά χρόνια μαζί. Κάποια στιγμή αποφασίσαμε να κάνουμε οικογένεια. Όταν είδαμε λοιπόν ότι αυτό το πράγμα δεν ερχόταν φυσικά, με τον φυσικό τρόπο, αποφασίσαμε να υιοθετήσουμε κατευθείαν. Αρχίσαμε να... αρχικά στραφήκαμε στην Ελλάδα. Δεν φάνηκε εύκολος δρόμος και σύντομος. Το κυριότερο είναι το σύντομος, γιατί εύκολος κανένας δρόμος δεν είναι. Και στραφήκαμε κατευθείαν στη διακρατική υιοθεσία και καταλήξαμε να υιοθετούμε τον Μάρκο περίπου 1 χρόνο μετά. Θανάση, νομίζω είναι παρόμοια η... Ναι. Είμαι ο Θανάσης και είμαι εδώ επειδή μαζί με την σύζυγό μου τη Χαρά έχουμε υιοθετήσει την Αργάνε από την Αιθιοπία. Είμαι 51 χρόνια. Έχεις όμως, όχι, έχεις και παιδιά δικά σου. Ναι, δικά μου είναι όλα. Ναι, βιολογικά. Ή και κανένα δεν είναι δικό μας. Τα παιδιά μας, έτσι, αυτό το κριτικό μου δεν είναι ακριβώς δικό μας ή δεν είναι καθόλου δικό μας. Από τον πρώτο μου γάμο έχω 2 μεγάλα παιδιά και μαζί με την Αργάνε, μετά την Αργάνε κάναμε και την Πινελόπη. Με ρωτάνε πολύ πώς κανείς έχει βιολογικά παιδιά εντός εισαγωγικών και μη βιολογικά παιδιά, όπως είναι μια διακρατική υιοθεσία ή οποιαδήποτε άλλη υιοθεσία. Δεν αποδέχομαι την έννοια της βιολογικότητας, δεν την πιστεύω. Κυριολεκτικά δεν την πιστεύω, δηλαδή θα μπορούσαν τα βιολογικά μου παιδιά να τα αγαπάω το ίδιο και αν μου λέγανε σήμερα ότι έγινε κάποιο μπέρδεμα στο μεευτήριο και που βλέπουμε στα μυθιστορήματα ή στις ταινίες να γίνονται, δεν το πιστεύω πια. Ίσως νεότερος να ήθελα να μην το πιστεύω, τώρα όμως δεν το πιστεύω. Έχω φτάσει σε μια ηλικία που μπορώ να το πω ότι δεν το πιστεύω. Επίσης έχω να πω ότι δεν θεωρώ ότι είμαι κατάλληλος να μιλάω για την έννοια της γονεϊκότητας, με την έννοια ότι δεν νομίζω ότι υπήρξα καλός γονιός, ούτε ότι είμαι καλός γονιός. Και δεν ξέρω και ποιος μπορεί να το πει αυτό ότι είναι καλός γονιός. Η παρουσία μου εδώ έχει το χαρακτήρα του ότι μεταφέρω μια εμπειρία την οποία όταν εγώ ήμουνα στην ίδια διαδρομή μου ήταν εξαιρετικά χρήσιμο να ακούω τις εμπειρίες των αλλωνών. Δηλαδή,
έκανα κι εγώ, όπως όλοι μας, έρευνα στο ίντερνετ, ακολουθώντας το δρόμο αυτόν. Και οι άνθρωποι οι οποίοι κοινοποιούσαν τις προηγούμενες ιστορίες τους, και έβλεπα ότι είναι κανονικοί άνθρωποι με ατέλειες, με προβλήματα, με όλες τις αντιφάσεις που κουβαλάω κι εγώ, μου δίνει θάρρος. Μαρία. Ναι, εγώ είμαι η Μαρία, λοιπόν. Είμαι μαμά 3 παιδιών. Τα μεγαλώνω μαζί με το σύζυγό μου. Η μεγάλη μου κόρη είναι 14, ο μεσαίος, ο γιος μου, είναι 11 και η μικρή είναι 9. Τα αγαπάω επειδή είναι παιδιά μου, αλλά για μένα η μεγαλύτερη έκπληξη, ευχάριστη και συγκινητική, ήταν ότι τα εκτιμάω και τα θαυμάζω πολύ γιατί γίνονται οι άνθρωποι που γίνονται. Το οποίο ήταν και μια έκπληξη γιατί πάντα σου λένε όλοι ότι αγαπάς τα παιδιά σου γιατί είναι παιδιά σου. Δεν σκέφτηκες ποτέ ότι από ένα σημείο και μετά είναι τόσο ξεχωριστοί άνθρωποι που θα νιώσεις και άλλα πράγματα. Δηλαδή ο θαυμασμός, η περηφάνεια, όλα αυτά. Και επίσης, επειδή διαπίστωσα με έκπληξη ότι μετά από κάθε γέννα, ενώ μου έδιναν διάφορα διαφημιστικά πράγματα, πάνες ή ό,τι άλλο που δεν θυμάμαι πια, δεν μου έδωσε ποτέ κανένας manual για το τι κάνεις σε αυτές τις περιπτώσεις. Αν υπάρχει on-off, αν δεν ξέρεις ποτέ τι να κάνεις, ούτε σε καθησυχάζει ποτέ κανένας. Αποφάσισα κάποια στιγμή να μην είμαι, η μαμά που θα μου έλεγαν οι άλλοι να είμαι ή που θεωρούσαν οι άλλοι ότι θα μπορούσα να είμαι, αλλά να είμαι εγώ αυτή που μπορώ και θέλω να είμαι για αυτά τα παιδιά. Και πάει καλά. Έλενα. Εγώ είμαι η Έλενα. Μου αρέσει πολύ όπως το τοποθετήθηκε ο Θανάσης που λέει ότι είναι εδώ για να μοιράσει την εμπειρία του και εγώ είμαι εδώ να μοιράσω την εμπειρία μου διότι πιστεύω ότι υπάρχουν και άλλες γυναίκες που μπορεί να είναι στην ίδια θέση που ήμουνα κι εγώ. Εγώ κέρδισα το μεγαλύτερο δώρο που θα μπορούσε οποιοδήποτε να μου κάνει από μια γυναίκα η οποία δεν την ξέρω και δεν πρόκειται να τη γνωρίσω ποτέ. Και σήμερα το δώρο αυτό είναι 2,5 χρονών και είναι ένα πιθανό κοριτσάκι και μας έχει φέρει τρελή χαρά, όπως σε όλους τους γονείς φέρουν τα παιδιά. Η κόρη μας έχει 3 βιολογικούς γονείς, όπως το λένε. Έχει την βιολογική μητέρα, ή τη βιολογική δότρια να το πούμε. Έχει το βιολογικό πατέρα και έχει και εμένα που την οικειοφόρησα για 9 μήνες και βγήκε από μένα, οπότε πιστεύω ότι είναι... το λέω σε κόσμο και δεν ξέρω αν μπορούν να με καταλάβουν ότι είναι κάτι που είναι τόσο μεγάλο, αλλά και πάλι είναι τόσο μικρό. Δηλαδή, είναι ένα κύτταρο που μπήκε μέσα μου. Δεν μπορώ ποτέ να κάθομαι να σκέφτομαι «Α, αυτό δεν είναι δικό μου. Α, αυτό το παιδί...» Δεν μπορώ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, διότι είναι κάτι που δεν μπορείς να το καταλάβεις καν. Εγώ είμαι εδώ επειδή θεωρώ ότι είναι ένα topic που είναι πολύ ταμπού ακόμα. Οι άνθρωποι δεν το συζητάνε, αλλά το κάνουνε. Πολλές γυναίκες το κάνουνε και κουβαλάνε μαζί τους αυτό το φόβο να μην το μάθουνε, να μην μάθουνε ότι το παιδί μου γεννήθηκε έτσι, να μην μάθουνε... Το οποίο δεν υπάρχει λόγος να υπάρξει. Είναι απλά, όπως είπες, ένα διαφορετικό τρόπο να συνεχίσει το είδος μας. Πιστεύω ότι μας είναι πάρα πολύ δύσκολο, διότι έχει να κάνει με το DNA μας. Θα πω για μένα, δηλαδή, όταν μου ήρθαν οι εξετάσεις και έμαθα ότι είχα πρόβλημα και δεν μπορούσα να κάνω δικό μου παιδί, δεν το πίστευα, δεν το έκανα accept, πώς θα το πω, δεν το δεχόμουν με τίποτα. Έκανα πάρα πολλές προσπάθειες, πάνω από 3 χρόνια, να κάνω με δικά μου
Βουλγάρια. Έκανα τα πάντα. Άμα με ρωτήσετε οτιδήποτε, το έχω κάνει. Και όντως έγιναν. Δυστυχώς χάσαμε 2 παιδιά. Είναι πάρα πολύ δυσάρεστη και θλιβερή εμπειρία. Οπότε σκέφτηκα ότι γιατί να μην το κάνω αυτό. Λοιπόν, είμαι ο Μάριος. Εγώ έχω έναν γιο ο οποίος είναι σχεδόν 6 χρονών σήμερα και τον έχω κάνει με μια πολύ καλή μου φίλη και πολύ παλιά μου φίλη από το σχολείο. Συγχρόνως, δεν συνηθίζω να το λέω γιατί με κάποιο τρόπο είναι σαφές, αλλά για την κουβέντα μας νομίζω χρειάζεται να το πω. Είμαι ομοφυλόφιλος άντρας. Αυτό ήταν σαφές πάρα πολλά χρόνια πριν, από πάρα πολύ νωρίς. Το θέμα της οικογένειας υπήρχε πάντα στο κεφάλι μου. Πάντα ήθελα να κάνω οικογένεια. Είχα κάνει κάποιες προσπάθειες στο παρελθόν, οι οποίες δεν οδηγήσαν πουθενά. Και ναι, σήμερα με τον Δημήτρη είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Σε ό,τι αφορά τη διακρατική υιοθεσία, αρχικά τώρα ξέρω ότι γίνονται αρκετές υιοθεσίες από την Ουγκάντα που ξεκινήσαμε εμείς. Εσύ με έναν τρόπο ξεκίνησες τη διαδικασία από την Ουγκάντα. Περίπου, είχε προηγηθεί άλλη μια υιοθεσία. Αλλά εμείς είχαμε σκοπό να στείλουμε τα χαρτιά μας και το φάκελό μας στην Αιθιοπία. Όταν τα πάντα ήταν έτοιμα, περίπου ξαφνικά απαγορεύτηκαν οι υιοθεσίες από την Αιθιοπία. Επομένως, μείναμε με ένα φάκελο που δεν ξέραμε πού να τον στείλουμε. Οι οδηγίες τότε ήταν να περιμένουμε, γιατί θεωρούσαν όλοι πως θα ξανανοίξει σύντομα η Αιθιοπία. Περιμέναμε για ένα διάστημα και μετά άρχισα να ψάχνω μόνη μου χώρες. Μετά άνοιξες εσύ ένα καινούριο δρόμο σε Βρήκα, αυτό. ναι, κάθε μέρα έπιανα μία χώρα, είχα ετοιμάσει ένα mail, το έστελνα, έψαχνα να βρω ορφανοτροφία από αυτή τη χώρα, τελείως με το χάρτη, σήμερα θα κοιτάξω εκεί, αύριο θα κοιτάξω... Μέρα και χώρα. Τελείως. Έψαχνα να βρω λοιπόν ορφανοτροφία και έστελνα ένα γράμμα, το οποίο το προσάρμοζα αναλόγως στο που το έστελνα, με τον ίδιο κορμό όμως. Και ουσιαστικά το ορφανοτροφείο που υιοθετήσαμε το Μάρκο ήταν και το μόνο ορφανοτροφείο που μου απάντησε. Έτσι ξεκίνησαν όλα δηλαδή. Θέλω να πω κάτι εδώ. Αυτό που έκανε η Νίκη είναι πάρα πολύ σημαντικό και έχω να πω ότι το κάνουν πολύ λίγοι. Θέλω να πω ότι εμείς στην Αιθιοπία βρήκαμε έναν δρόμο που τον είχαν στρώσει άλλοι 50 άνθρωποι πριν από μας. Και μπορούσαμε να βρούμε ανθρώπους να επικοινωνήσουμε, να μας δώσουν πληροφορίες, να μας δώσουν μια τεχνογνωσία που πας, με ποιον δικηγόρο μιλάς, πώς γίνεται η διαδικασία, τα συναισθηματικά στάδια, το πόσο θα περιμένεις. Η διαδικασία δηλαδή είχε μπει σε ένα αυλάκι. Οι πρώτοι άνθρωποι που το κάναν αυτό για την Αιθιοπία πριν 10 χρόνια, περιμέναν 3 και 4 χρόνια. Και η δική τους προσπάθεια άνοιξε το δρόμο σε εμάς που περιμέναμε, ξέρω εγώ, 13 μήνες. Εμείς ήμασταν από τους τυχερούς σχετικώς. Υπήρξαν άνθρωποι που τελειώσαν μια διακρατική υιοθεσία σε 7 μήνες, ακόμη δηλαδή πιο γρήγορα. Όταν έκλεισε η Αιθιοπία, που είναι ένα έγκλημα το ότι έκλεισε η Αιθιοπία. Είναι ακόμα κλειστή η Αιθιοπία. Είναι ακόμη κλειστή, παρόλο που μαθαίνουμε ότι όλο είναι να ανοίξει. Έτσι, όπως καταλαβαίνετε, η πολιτική κατάσταση σε χώρες που βρίσκονται στην κόψη του ξηραφιού είναι πολύ μεταβαλλόμενη και ρευστή. Τα παιδιά λοιπόν που ξεκινήσανε την προσπάθεια της Ουγκάντας ουσιαστικά ξανασχημάτισαν έναν δρόμο. Τώρα είναι πιο εύκολη η Ουγκάντα. Δηλαδή κάποιος μπορεί να πατήσει στα βήματα που κάνανε τα πρώτα παιδιά και να γίνει λίγο πιο εύκολη. Και η λογική λέει πάντοτε ότι κάποιος ανοίγει το δρόμο, κάποιος πηγαίνει από πίσω. Εγώ λοιπόν που το έχω ζήσει από την πλευρά του ευνοημένου να έχουν ανοίξει κάποιοι άλλοι το δρόμο, έχω να πω ένα μεγάλο μπράβο σε όσους τολμούνε να κάνουν αυτό, να αρχίσουν να στέλνουν μόνοι τους σε ορφανοτροφία γράμματα, να μην τους απαντάει κανένας, να πηγαίνουν δηλαδή στα τυφλά, στα σκοτεινά. Και νομίζω ότι ακόμα και αυτό που περιγράφει ο Θανάσης ως μια διαδικασία επιμονής, στέλνω, ψάχνω μία χώρα. Η γεωγραφία είναι πολύ cool, έμαθες όλη την Αφρική φαντάζομαι.
κάπως πάει παράλληλα με τη διαδικασία προσπάθειας που κάνει και ένα ζευγάρι να μείνει έγκυος, ας πούμε. Μια γυναίκα να μείνει έγκυος σε ένα ζευγάρι. Ξεκινάς με γραφειοκρατία. Μια εγκυμοσύνη στην αρχή, δηλαδή, θυμίζει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Δεν έχεις κάτι, είναι δύο κύτταρα ενωμένα, ούτε καρδιά ακούς, ούτε τίποτα. Και όσο προχωράνε οι διαδικασίες, φτάνεις όλο και πιο κοντά. Γίνεται όλο και πιο πραγματικό αυτό. Ενώ στην αρχή, ξέρεις, είσαι πάρα πολύ επιφυλακτικός, όπως είσαι και σε μια εγκυμοσύνη, αντίστοιχα στο πρώτο τρίμηνο. Όταν μέχρι τη στιγμή, ας πούμε, που έρχεται η φωτογραφία αυτή, η πολυπόθητη φωτογραφία που γίνεται το matching με το παιδί και το βλέπεις το παιδί για πρώτη φορά, όπως και την πρώτη φορά που το αντικρίζεις το παιδί, είναι όλα, δηλαδή, είναι αρκετά παράλληλες ιστορίες, μοιάζουν. Λοιπόν, εγώ είμαι εδώ γιατί ως εκπρόσωπος της μονογονεϊκής οικογένειας, εγώ άρχισα όπως είπα και πριν, με τις θείες μου, πλησίαζα τα 40 και δεν υπήρχε κάποια προοπτική γάμου. Δεν είχα ποτέ ιδιαίτερη τρέλα να γίνω μαμά, δεν ήταν, ας πούμε, προτεραιότητα φοβερή, αλλά όσο πλησίαζα τα 40 άρχισα να σκέφτομαι ότι ίσως θα ήθελα. Πάνω στη διαδικασία που άρχισα να το σκέφτομαι με τον τρόπο που αναφέρθηκε η Έλενα πριν, μήπως ο Άρια, μήπως κάποια αυτό, έμεινα τυχαία έγκυος σε μία σχέση καθόλου σοβαρή, κατά τα άλλα, που δεν είχε προοπτική ως σχέση. Και εκεί κατάλαβα, την πρώτη φορά που είδα το θετικό τεστ, κατάλαβα ότι μάλλον το θέλω το παιδί, γιατί ήταν η πρώτη φορά που περίμενα τεστ και δεν αγωνιούσα γιατί φοβόμουν να μην είναι, αλλά αγωνιούσα μήπως... Δηλαδή βγήκε και συνειδητοποίησα ότι το θέλω. Φυσικά δεν είχα ιδέα τι σήμαινε αυτό, έτσι, όπως νομίζω κανείς μας δεν έχει ιδέα τι σημαίνει τελικά να είναι κανείς γονιός. Πήρα την απόφαση να το κρατήσω, άρχισα να σκέφτομαι το πώς μπορεί να γίνει αυτό πρακτικά, πώς δεν μπορώ να βοηθηθώ. Οι γονείς μου δεν ζουν, οπότε δεν είχα και βοήθεια από εκεί. Και τότε, για τον πρώτο χρόνο ζωής της Αγγελικής, της κόρης μου, που είναι τώρα σχεδόν 5 χρόνων, κανονίσαμε, συμφωνήσαμε, συζητήσαμε με έναν πάρα πολύ καλό μου φίλο, που είναι και ομοφυλόφιλος, παρεμπιπτόντως, επειδή το ανέφερε πριν και ο Μάριος, ως μια προοπτική, να έρθει και να με βοηθήσει σε αυτό. Να αναλάβει δηλαδή, όχι να είναι ο μπαμπάς του παιδιού σε καμία περίπτωση, αλλά να με βοηθήσει στα πρακτικά και στη στήριξη αυτή. Και όντως αυτό συνέβη για τον πρώτο χρόνο. Ο Ιάκωβος έμενε μαζί μας. Είμαι απολύτως σίγουρη ότι οι 8 στους 10 πατεράδες κάνουν πολύ λιγότερα πράγματα από ό,τι έκανε ο Ιάκωβος αυτό το διάστημα. Και νομίζω ότι ακόμη, παρότι δεν μένουμε μαζί, και ο Ιάκωβος περιλαμβάνεται σε αυτή την οικογένεια. Νομίζω ότι όλοι έχουμε κατά διαστήματα αισθανθεί ότι εναλλακτική, δεν μας αρέσει ο όρος, αλλά η κοινωνία το διατυπώνει με αυτόν τον τρόπο. Ίσως αυτό έχει μια έξτρα δυσκολία στη διαχείριση. Εσείς πώς το βιώνετε αυτή την διαφορετικότητα, εν πάση περιπτώσει, στο είδος της οικογένειας? Η λέξη εναλλακτικός, το είπες πολύ ωραία στην εισαγωγή σου, κουβαλάει έναν κρυφό εξαιρετισμό. Ακριβώς. Έτσι, ότι είμαι εναλλακτικός, άρα είμαι 2 βήματα μπροστά από τους άλλους. Άρα δεν χρειάζεται να είμαι και τίποτα άλλο. Μπορεί να φτάνει και αυτό. Δεν χρειάζεται να είμαι τίποτα άλλο. Δεν το πιστεύω εγώ ότι είμαι εναλλακτικός. Θα ήθελα να είμαι εναλλακτικός. Είμαι ένας συντηρητικός του κερατά. Θα ήθελα, δηλαδή, εναλλακτικός ήταν ο Όσκαρ Βάιλντ, ας πούμε, για να το πούμε έτσι. Εγώ δεν ήμουν, δυστυχώς. Ας πούμε ότι ίσως δεν ήμουν τόσο κολλημένος όσο μια συντηρητική ομάδα της κοινωνίας, την οποία έτσι κι αλλιώς δεν καταλάβαινα και από νωρίτερα και για άλλα πράγματα. Θεωρώ ότι ήμουν τυχερός. Δηλαδή, βρέθηκα με έναν άνθρωπο, μιλάω για την σύζυγό μου, η οποία μου το έβαλε στη ζωή μου και μάλιστα μου το έβαλε σε μια μεγάλη ηλικία, διότι όπως σας είπα εγώ είμαι και μεγάλος στα χρόνια, και ουσιαστικά μου δώρισε αυτό το ταξίδι. Παρόλο που, όπως είπες, έχω κάνει και παιδιά μέσα από τον βιολογικό εντός εισαγωγικών τρόπο, προφανώς είναι το πιο σημαντικό ταξίδι.
που έχω κάνει εγώ. Γιατί είναι το πιο σημαντικό? Γιατί το διάλεξα. Γιατί εξ αρχής γινόταν δύσκολα, πήγαινε κόντρα. Στο δρόμο είδα πραγματικά σημαντικούς ανθρώπους. Ας πούμε, είδα στην Αιθιοπία μια οικογένεια Άγγλων, η οποία υιοθέτησε ένα παιδί με σύνδρομο Down. Όταν εμείς πρωτού υπογράψουμε τα χαρτιά της υιοθεσίας, πηγαίναμε και εξετάζαμε το παιδί για να δούμε ότι είναι υγιές. Και αυτό εδώ θέλω να το δει η Αργάνη όταν μεγαλώσει, αν αυτή η εκπομπή μνημειωθεί κάπως. Θα ήθελα να το δει για να καταλάβει ότι οι αληθινοί σπουδαίοι άνθρωποι ήταν εκείνοι, όχι εμείς. Εμείς πήγαμε να κάνουμε ένα μικρό βηματάκι, αλλά τα μεγάλα βήματα τα κάνουν άλλοι άνθρωποι. Στο δεύτερο τομέα, στο δεύτερο σκέλος, αν κάποιος μπορεί να σε δει να είσαι, ξέρω εγώ, με ένα μαύρο παιδί στο μετρό και να σε κοιτάζει κάπως με απορία, γιατί το παιδί σε λέει μπαμπά, ξέρω εγώ, και καταλαβαίνει ότι υπάρχει μια ιστορία από πίσω, δεν πειράζει, έξυπνος άνθρωπος είναι, θα κάνει ένα σενάριο μες στο μυαλό του και θα πει ότι αυτός μάλλον το υιοθέτησε. Έτσι, δηλαδή, θα το καταλάβει. Και ενώ τον πρώτο καιρό έλεγα σε όλο τον κόσμο για να τους βγάλω από τη δύσκολη θέση είναι η Αργάνη, την έχουμε φέρει, την έχουμε υιοθετήσει από την Αφρική, σιγά σιγά βλέπω με χαρά ότι δεν χρειάζεται να το πω. Το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Τώρα, αυτοί που δεν το καταλαβαίνουν, σιγά σιγά θα το καταλάβουν. Και αν δεν το καταλάβουν αυτοί, θα το καταλάβουν τα παιδιά τους. Ή τα παιδιά των παιδιών τους, δηλαδή η επόμενη γενιά. Τι να κάνουμε. Πιστεύω ότι αυτή η συζήτηση είναι πάρα πολύ όμορφη, διότι βλέπω πάρα πολύ, επειδή βέβαια το έχω περάσει τώρα αυτό το θέμα και είναι κάτι που παρατηρώ, celebrities ή star του Hollywood, γυναίκες οι οποίες είναι μέσα στη media ή οτιδήποτε, να κάνουν όλο και πιο πολύ παιδιά αργότερα, 45, 47, 50. Και δεν υπάρχει πουθενά ούτε αναφορά προς αυτό τα δανεικά οάρια, ούτε τίποτα, που ξέρουμε ότι προφανώς από αυτό ήρθανε. Και αυτό πιστεύω ότι είναι μεγάλη δυσκολία στην κοινωνία μας, διότι αυτές οι γυναίκες που έχουν μια φωνή που μπορεί να ακουστεί, κρατάνε μυστικό κάτι που μπορούν να βοηθήσουν τόσες και τόσες πολλές κοπέλες, οι οποίες είναι 30 και 32 χρονών, όταν είναι 30 και 32 χρονών, όχι όταν πάνε 37 όπως έγινε μαζί μου, ή όταν πάνε 38 ή 40, να ανακαλύψουν διότι δεν το έχουν ακούσει, δεν το έχουν ζήσει. Τώρα νομίζω λίγο το συζητάνε παραπάνω, αλλά είναι μια δυσκολία, πιστεύω, που πρέπει να ξεπεραστεί αυτό, το να συζητάμε για αυτά τα πράγματα, να συζητάμε για τη διαφορετικότητα, να συζητάμε για το ότι το παιδί μας δεν ήρθε στον κόσμο όπως μας έμαθε η γιαγιά μας. Και είναι οκ, και είναι εντάξει, και όλες οι μορφές αγάπες είναι σημαντικές. Αυτό πιστεύω. Το ότι δεν το συζητάμε πάντως είναι ξεκάθαρο ότι δεν είναι γιατί το ξεχνάμε, είναι γιατί αποφεύγουμε να το συζητήσουμε. Υπάρχει ένα ταμπού. Ο Θανάσης το λέει λίγο εξτανικευμένο, ότι δεν πειράζει, άμα είναι θα το καταλάβει. Εντάξει, ο κόσμος μπορεί και να το καταλάβει, δεν είναι απαραίτητο ότι θα το εγκρίνει. Να μου πεις τι σε νοιάζει αν το εγκρίνει. Μπορεί να έχει μια επίπτωση στο παιδί σου, όταν το δικό του παιδί θα βρεθεί μαζί με το δικό σου στο σχολείο ή όταν θα αντιμετωπίσει. Αυτό εννοώ. Προφανώς είναι πολύ ωραίο να το αντιμετωπίσει. Δεν πειράζει. Θα έχει αυτή την επίπτωση. Υπάρχουν πολλές επιπτώσεις στη ζωή. Εγώ, ξέρεις, λόγω μιας δυσλεξίας δεν μπορούσα να τραγουδήσω, να χορέψω, να οδηγήσω αυτοκίνητο, να οδηγήσω ποδήλατο. Δεν πειράζει. Συνέχισα. Ναι. Θες να πεις ότι υπάρχουν και άλλοι λόγοι κάποιος να δυσκολευτεί. Εντάξει, για αυτούς πάντως που θα μπορούσαμε να αποφεύγουμε και με τη συζήτηση που λέει η Έλληνα, ίσως να γίνει. Όσο περισσότερος κόσμος υιοθετεί καταρχάς παιδιά από την Αφρική και όσο περισσότερα μαύρα παιδάκια βλέπουμε με λευκούς γονείς μέσα στο τρένο, τόσο λιγότερο θα υπάρχει αυτή η απορία και τόσο πιο εξοικειωμένος θα είναι και ο κόσμος. Όσο πιο πολύ συζητάμε ότι στα 50 η τάδε διάσημη έκανε με δανεικά οάρια και είναι πάρα πολύ ωραίο εκεί που μπορεί να της το προσφέρει η επιστήμη αυτό και θα το σκεφτεί μια κοπέλα που δεν το ήξερε και δεν θα ντραπεί ή δεν θα νιώσει άσχημα να μπει στη διαδικασία να το κάνει. Αντιστοίχως, φαντάζομαι στη δική σου περίπτωση, Μαρία, όσο περισσότερος κόσμος βγαίνει και μιλάει, όχι με τον ακτιβίστικο τρόπο, κατάλαβες, γιατί το συζητήσαμε και αυτό, αλλά απλά να
όπως όλοι μιλάνε για την δική τους περίπτωση, τόσο πιο πολύ αυτό θα ακούγεται και μπορεί να δώσει το θάρρος σε έναν επόμενο να πει ότι γιατί όχι κι εγώ. Ναι, γενικά νομίζω ότι ο κόσμος έχει θάρρος πάντως. Όπως και ότι ο κόσμος είναι έτοιμος να κάνει πράγματα και η κοινωνία είναι έτοιμη. Δηλαδή, αυτή η καραμέλα που ακούγεται πάρα πολύ και κυρίως από το πολιτικό μας προσωπικό, ότι δεν είναι έτοιμη η κοινωνία γι' αυτό ακόμα. Ναι, το κάνουν στο Παρίσι, το κάνουν στη Γερμανία, αλλά εμείς είμαστε κάτι άλλο, δεν είμαστε έτοιμοι. Είναι ένα πολύ μεγάλο δείγμα επαρχιωτισμού. Το ότι πρέπει να συγκρίνουμε τι κάνουν στην Ευρώπη, στην κεντρική και στη βόρεια Ευρώπη και να αποφασίσουμε σαν μενού, ας πούμε, ότι εμείς εδώ είμαστε έτοιμοι για αυτό και όχι για το άλλο. Το ότι δεν μπορούμε δηλαδή εμείς, παρόλο που είμαστε έτοιμοι, να χαράξουμε το δικό μας δρόμο και τη δική μας πολιτική ανεξάρτητα από το τι κάνουν οι άλλοι. Σε όλα τα θέματα, ακόμα και στο θέμα του δανεικού οαρίου, του δανεικού σπέρματος, της παρένθετης μητέρας. Δηλαδή η κουβέντα αυτή, ας πούμε, για την παρένθετη ξεκινάει κάπου και σταματάει στο ότι, ξέρετε, και στην Ευρώπη υπάρχει πρόβλημα και ας το σταματήσουμε να δούμε πρώτα τι θα γίνει εκεί και μετά να το πιάσουμε εμείς. Γενικά νομίζω ότι τα πράγματα υπήρξαν, γίνανε έτοιμα και ήταν έτοιμα πολλά χρόνια πριν. Στη δική σου περίπτωση, αν δεν είχες κάνει αυτό το arrangement με την κολλητή σου φίλη, δεν είναι τόσο εύκολο αν θέλεις να υιοθετήσεις ένα παιδί. Ήταν πολύ δύσκολο. Όπως έτσι κι αλλιώς είναι πολύ δύσκολο και για ετερόφιλα ζευγάρια. Και είναι πιο εύκολο για τις μονογονεϊκές που είναι γυναίκες. Είναι πιο δύσκολο για τους άντρες. Ασφαλώς. Δηλαδή στις διακρατικές υιοθεσίες μία γυναίκα η οποία είναι γκέι μπορεί να υιοθετήσει ως μονογονεϊκή. Ένας άντρας θα δυσκολευτεί πάρα πολύ. Χωρίς όμως να δηλώνει. Χωρίς να δηλώνει, ναι, βέβαια. Και πρέπει να μην το δηλώσει. Η γονεϊκότητα σαν όρος μπήκε στη βιβλιογραφία κάπως εκτεταμένα από το 1980 και μετά. Που νομίζω ότι ακούγεται αρκετά παράξενο, γιατί από το 80 και μετά την ακούσαμε πάρα πολύ. Από εκεί δηλαδή που οι γονείς μας ή οι παππούδες μας δεν ασχολιόταν κανείς, ήταν σαν να αναπνέεις το να γίνεις γονιός, δεν ασχολιόταν κανείς με το να σου δώσει συμβουλές. Φτάσαμε στο άλλο άκρο, που είναι μια πλήρης χαρτογράφηση, ας πούμε, του πώς πρέπει να είσαι. Και νομίζω κατ' επέκταση μια βιομηχανία τύψεων, ας πούμε, που παράγεται για τον κάθε γονιό, όταν δεν ανταποκρίνεται πλήρως σε αυτό το πρότυπο, το οποίο, εντάξει, κατά τη γνώμη μου, είναι εντελώς μη ρεαλιστικό αυτό που παρουσιάζεται. Μ' αρέσει πολύ αυτό που είπε ο Θανάσης, γιατί επιτέλους κάποιος πρέπει να το πει. Νομίζω ότι όλοι το νιώθουμε κατά διαστήματα. Δεν είμαι τόσο καλός γονιός. Δεν το πω ακόμη πιο έτσι, βαριά για να πιαστεί μια συζήτηση. Απλώς νιώθω ότι έχω μιλήσει πιο πολύ από όσο πρέπει. Οι γονείς μας δεν ήταν καλοί γονείς. Προσπαθούσαν με τα μυαλά που κουβαλούσαν για το καλύτερο, βάζοντας πάρα πολύ την επιβολή και τον αυταρχισμό. Οι ίδιοι, επειδή οι γονείς τους βάλαν ακόμη περισσότερη επιβολή και ακόμη περισσότερο αυταρχισμό, θεωρούσαν μάλιστα ότι είναι και αρκετά φιλελεύθεροι. Λέγαν πού να δεις ο παππούς μας. Εγώ που από την παρέα είμαι αυτός που έχει πια ενήλικα παιδιά, σας λέω ότι τα έκανα όλα λάθος. Τα έκανα όλα λάθος και έρχονται και μου το λένε τώρα και τα έκανες λάθος και θα τα ξανακάνεις λάθος με τα μικρότερα παιδιά. Είναι απολύτως βέβαιο. Και η αλήθεια είναι ότι τα έκανα όλα λάθος. Και πολλοί μου λένε, τώρα δεν φοβάσαι που εσύ, ας πούμε, είσαι μεγάλος στα χρόνια και έχεις μικρά παιδιά, άρα θα δημιουργηθεί ένα τραύμα διότι κάποια στιγμή θα σε χάσουν, ή θα δημιουργηθεί άλλο τραύμα διότι τώρα το παιδί είναι μαύρο και έχει έρθει με διακριτική υιοθεσία, ενώ το άλλο είναι λευκό και το έχετε γεννήσει και όλα αυτά. Και απαντάω, θα δημιουργηθούν πάρα πολλά τραύματα. Είμαι πολύ κακός γονιός. Δεν με ενδιαφέρει να γίνω καλός γονιός. Με ενδιαφέρει αν μπορέσω να σχηματίσω μια χειρονομία αγάπης που νιώθω ότι του κουβαλάω μέσα μου, πολλές φορές μένει ανέκφραστη, προς τούτους τους ανθρώπους. Γιατί κάποια στιγμή, όπως έχουν φύγει από τη ζωή οι δικοί μου γονείς και το καταλαβαίνω, αυτές οι χειρονομίες αγάπης μένουν. Όλα τα άλλα τα τραύματα, εγώ τα ακούω, Βερεσέ, και συμφωνώ απόλυτα μαζί σου, ότι είναι μη ρεαλιστικό αυτό το μοντέλο της ανατροφής ενός παιδιού χωρίς τραύματα. Βασικά αυτό που ήθελα να πω είναι ότι
δεν ξέρω αν έχει νόημα το να αναρωτιέται κάποιος αν είναι καλός ή κακός γονιός. Γιατί όλο αυτό μπορεί πάρα πολύ εύκολα να σε εγκλωβίσει. Να θεωρείς τον εαυτό σου καλό γονιό, οπότε να συνεχίσεις την πορεία που είσαι, θεωρώντας ότι όλα είναι καλά, όλα τα κάνω καλά και παραβλέποντας πράγματα που θα μπορούσαν να σε βοηθήσουν. Ενδεχομένως να γίνεις καλύτερος ή να ακούσεις αυτό που κάνεις και εσύ το θεωρείς καλό, το πώς το εισπράττει το παιδί σου. Επίσης, ότι έτσι μπαίνεις και σε ένα φαύλο κύκλο ενοχής, ο οποίος είναι δυσβάσταχτη η ενοχή. Δεν μπορεί κάθε μέρα να αυτοαμφισβητείσαι ή να είσαι ανοιχτός στην αμφισβήτηση των άλλων, γιατί δεν έχουν όλοι οι γονείς τις ίδιες προτεραιότητες, ανάγκες, δεδομένα και ούτε τα παιδιά τους. Να πω ότι, ας πούμε, επειδή είπε και ο Θανάσης για τους γονείς του, εγώ θεωρώ ότι οι γονείς μου ήταν εξαιρετικοί γονείς, γιατί έκαναν πάρα πολλά λάθη, πάρα πολλά σωστά και ποτέ δεν έμειναν στο ότι εγώ τα κάνω όλα σωστά. Τα λάθη τους ήταν δικά τους, τα σωστά τους ήταν δικά τους. Αυτό που πανηγύριζαν πάντα, χωρίς να το ξέρουν και που με έμαθαν, είναι ότι αρκεί να σ' αγαπάμε πολύ, που ήταν το μεγάλο τους άγχος, γιατί εγώ ήμουν υιοθετημένο παιδί, οπότε είχαν τρομερό άγχος για το αν θα έπειθαν τον κόσμο, εμένα, τους συγγενείς, τους φίλους, ότι άξιζαν, ας πούμε, να έχουν αυτή την ευκαιρία ή αν αύριο μεθαύριο θα τους έλεγα ότι θα κακοί γονείς, ας πούμε. Αλλά σκέφτομαι ότι είμαι άνθρωπος. Δηλαδή, δεν γίνεται να μην κάνω λάθη. Και επίσης, δεν με πειράζει και να καταλαβαίνουν και τα παιδιά μου ότι δεν είμαι τέλεια. Θεωρώ ότι είναι μεγαλύτερη παγίδα αυτό, να νομίζει το παιδί σου ότι είσαι τέλειος. Μετά, όταν θα καταλάβει, γιατί θα το καταλάβει κάποια στιγμή πως δεν είσαι, γιατί κανένας δεν είναι, νομίζω ότι είναι πολύ, δεν θα πω τραυματικό, αλλά σοκαριστικό. Πρόσβαση στην πληροφορία ευτυχώς υπάρχει. Όποιος θέλει να μάθει, όποιος θέλει να διαβάσει, όποιος θέλει να συμβουλευτεί έναν ειδικό, μπορεί να συμβουλευτεί έναν ειδικό. Το να πλασάρεται όμως ένα είδος γονεϊκότητας ως τέλειο και με τον τρόπο που πλασάρεται το ωραίο σώμα στο Instagram. Κατάλαβες πώς το λέω? Δηλαδή, ξαφνικά έχει γίνει. Δεν τολμάς να πεις ότι φώναξες το παιδί σου. Δηλαδή, υπάρχει κάποιος γονιός που δεν φωνάζει στα παιδιά του. Εγώ, αν μου το πείτε, θα νιώσω πολύ άβολα, γιατί φωνάζω αρκετά συχνά, θα έλεγα. Ουσιαστικά, πάντως είναι συχνότερα από ό,τι θα έπρεπε, πιθανόν. Είναι μεγάλο πρόβλημα, βέβαια, ότι αυτό δεν γίνεται μόνο στο διαδίκτυο ή σε βιβλία. Όχι. Αλλά αυτό υπάρχει πάρα πολύ και στους άλλους γονείς. Ναι. Δηλαδή, σε ένα παιδικό πάρτι να πας ή έξω από την αυλή του σχολείου να μείνεις 10 λεπτά, υπάρχουν πάντα γονείς που θα σου πούνε «Μα αυτό πώς το κάνεις? Γιατί το κάνεις έτσι?» ή «Εγώ λειτουργώ έτσι και έχω βρει ότι είναι ο πιο σωστός τρόπος». Θεωρώ ότι ένα πράγμα, αν μπορούσα να σηκώσω μια μπαντιέρα, θα το έκανα, ότι αυτά τα παιδιά που έχουν γεννηθεί από τρόπους που δεν είναι το συμβατικό που γνωρίζουμε από τη μαμά, έχουν το δικαίωμα να το ξέρουν. Και στη δικιά μου περίπτωση υπάρχουν πολλοί γονείς που δεν θέλουν να πούνε στο παιδί και πιστεύω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι το παιδί έχει δικαίωμα να το ξέρει και επειδή νομίζω ότι άμα χτύπα ξύλο, συμβεί κάτι και το μάθει αργότερα το παιδί για κάποιο λόγο, τότε θα γίνει ένα τραύμα που δεν υπάρχει λόγος για να γίνει. Ένα πράγμα που είναι κάτι το natural, το κάνουμε unnatural. Νομίζω ότι ο φόβος που κυρίως με απασχολεί είναι ότι ξεκινάει από το γεγονός ότι βλέπω πολύ συχνά ένα καθρέφτη στην Αγγελική. Και νομίζω όλοι σας πιθανότατα. Δηλαδή καθρεφτίζονται πράγματα πάνω στην Αγγελική, δικά μου, τα οποία δεν μ' αρέσουν καθόλου. Όχι, δεν μ' αρέσουν στην Αγγελική, γιατί δεν τα έχει αποκτήσει απαραίτητα ακόμα. Θέλω να πω ότι για μένα η γονεϊκότητα, μιας και αυτή είναι η κουβέντα, ήταν η πιο ταχύρυθμη ψυχοθεραπεία που έχω κάνει στη ζωή μου. Και η πιο αποτελεσματική πιθανότητα, γιατί μέχρι τώρα που την έκανα δεν έβλεπα καμιά αλλαγή. Γιατί ξαφνικά βλέπεις απέναντί σου έναν αδυσόπιτο καθρέφτη.
ο οποίος σου επισημαίνει πράγματα για τον εαυτό σου, που μέχρι εκείνη τη στιγμή ή δεν τα έβλεπες ακριβώς, ή έλεγες ότι εντάξει, έτσι είμαι εγώ, δεν επηρεάζεται κανένας, δεν με ενδιαφέρει. Ξαφνικά σε ενδιαφέρει, γιατί επηρεάζουν το άτομο που θες λιγότερο απ' όλα στον κόσμο να δυσκολέψεις, να ζορίσεις. Οπότε ο μεγαλύτερος μου φόβος, πέραν της υγείας, είναι μην κληροδοτήσω πράγματα που και εμένα μου κληροδοτήθηκαν πιθανότατα, που ξέρω ότι με έχουν δυσκολέψει πάρα πολύ. Που ξέρω... Αν είσαι κοντά στο παιδί σου, νομίζω θα τα κληροδοτήσεις. Ακόμη και κοντράριο, δηλαδή, είναι πολύ δύσκολο. Εάν είσαι κακός γονιός, με την παραδοσιακή έννοια, και ζήσεις απόμακρα από το παιδί, τότε ναι, μπορεί να μην τα κληροδοτήσεις, αλλά θα έχεις άλλο πρόβλημα. Θα είσαι απόμακρα, κατάλαβες τι εννοώ. Δηλαδή, κάτι κερδένεις, κάτι χάνεις αυτή την ιστορία. Μάρια, ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή πριν που είπε ο Θανάσης ότι δεν με απασχολεί ιδιαίτερα η ιδιαιτερότητα του παιδιού, πώς θα αντιμετωπιστεί, γιατί όλα τα παιδιά έχουν μια ιδιαιτερότητα, οπότε οκ. Εσένα σε προβλημάτισε ποτέ το ότι μπορεί να πάει το παιδί στο σχολείο και να του πούνε οι συμμαθητές του ότι δεν ήταν στο... Καθόλου. Γιατί ξέρω ότι υπάρχει ο μηχανισμός που μπορώ εγώ να βοηθήσω το παιδί μου να αναπτύξει τις άμυνες που χρειάζεται σε οποιοδήποτε περιβάλλον βρεθεί, για οποιοδήποτε λόγο. Είτε γιατί είναι παχύ, είτε γιατί είναι κοντό, είτε γιατί είναι χιλιάδες πράγματα. Δηλαδή, άμα ψάξουν να βρουν, θα βρούνε. Ναι. Το σχολείο είναι ένας φρικτός χώρος, δηλαδή τα παιδιά είναι τρομερά επιθετικά και σκληρά το ένα απέναντι στο άλλο. Και εγώ στεναχωριέμαι για τον εαυτό μου, γιατί εμένα δεν μου το δείξανε, δεν μου το μάθανε, ότι πρέπει να αντιμετωπίζεις τους άλλους ορισμένες φορές και με τσαμπουκά. Δηλαδή, πρέπει να στέκεσαι πίσω από αυτά που πιστεύεις και πίσω από αυτά που είσαι. Δηλαδή, πρέπει να έχεις λόγο. Όταν δεν απαντάς σε αυτά που σου λένε, τους δίνεις πάτημα ουσιαστικά. Δηλαδή, τους δίνεις βήμα για να συνεχίσουν. Υπάρχει ο τρόπος να δώσεις εφόδια στο παιδί, να λειτουργήσει, να υπάρξει σωστά, να μπορέσει να αμυνθεί. Έχεις κάποια εμπειρία προς το παρόν τέτοιου τύπου? Στο σχολείο, προσωπική. Του παιδιού, όχι προσωπική, δική σου. Εννοώ δυσκολία στη διαχείριση, στο interaction με τους άλλους γονείς. Ναι, όχι, καθόλου, καμία. Γενικά, αυτό που σας είπα και πριν, ότι δεν μιλάω καθόλου για τη σεξουαλικότητά μου, ούτε μιλάω, όχι γιατί το κρύβω, αλλά γιατί με κάποιο μαγικό τρόπο νομίζω ότι είτε το ξέρει ο κόσμος, είτε φαίνεται, είτε δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή, είναι μη θέμα. Για μένα είναι πια μη θέμα αυτό, δηλαδή το έχω κερδίσει αυτό. Νομίζω ότι τελικά το μυστικό αυτό είναι. Γιατί και στη δική μου περίπτωση, πριν μεγαλώσει αρκετά η Αγγελική στο να πάει σχολείο, με προβλημάτιζε θεωρητικά το ότι τι θα τη ρωτήσουν, πού είναι ο μπαμπάς της, ή δεν έχεις μπαμπά. Ναι, και τι θα πει η Αγγελική. Και τελικά νομίζω η πραγματικότητα, σαν τα πράγματα να τακτοποιούνται με έναν τρόπο από μόνα τους, όταν εσύ δεν το δημιουργείς το θέμα εκεί που δεν υπάρχει. Άμα δώσεις σημασία σε κάτι πολλές φορές, το επισημαίνεις και αρχίζει μετά και τρέφεται μόνο του. Και στρεσάρεται και από μόνο του. Ναι, και αποκτά μια δυναμική και μετά χάνεις τον πούσουλο. Ναι, αποκτά το δικό του μυαλό μετά. Είναι το θέμα από μόνο του. Ναι. Εδώ είναι και η μεγάλη υπόθεση της κοινωνίας. Δηλαδή αυτή η συζήτηση είναι χρήσιμη που γίνεται. Γιατί η στάση του Μάριου δυναμώνει έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει την αυτοπεποίθηση του Μάριου. Η στάση της Νίκης, η στάση της Έλενας, δηλαδή ο ένας δίνει κουράγιο, δίνει μια δύναμη, δίνει ένα μπουστάρισμα στον άλλον. Και έχω να πω εδώ ότι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το παράδειγμα. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε, η Αντζελίνα Τζολί μπορεί κάποιος να πει είναι καλή ηθοποιός, κακή ηθοποιός, είναι ένα κομμάτι του Star System. Εγώ ξέρω ότι δεκάδες χιλιάδες παιδιά από την Αιθιοπία υιοθετήθηκαν στις Ηνωμένες Πολιτείες επειδή το έβγαλε, το κοινοποίησε, το περπάτησε. Πολύ σωστό αυτό που είπε η Έλενα. Έρχεται κάποια στιγμή μια γυναίκα και λέει, ξέρετε, εγώ έκανα παιδί με δανεικό οάριο. Και ξαφνικά χιλιάδες γυναίκες που ψάχνουν αυτή τη διαδρομή
έρχονται και θα ακούσουν την Ελλάδα και θα πούν «Να, ένας άνθρωπος με σάρκα και οστά που μου το λέει, δεν είναι ένα διαφημιστικό φυλάδιο σε μια να έρθει ηθοποιός του Hollywood. κλινική εξωσωματική». Θεωρώ ότι είναι τόσο σημαντικό να ζούμε την αλήθεια μας. Και το να ζούμε την αλήθεια, εμείς σαν γονείς πρέπει να βοηθήσουμε και τα παιδιά μας να τη ζήσουν. Πώς? Πρώτον, να είμαστε ειλικρινείς μαζί σου. Εγώ νομίζω πάντως ότι πέραν του παραδείγματος, που όπως είπε και ο Θανάσης, είτε είναι διάσημος κανείς, είτε είναι ένας άσημος, αλλά στον κύκλο σου, που θα σου δώσει το θάρρος να σκεφτείς να κάνεις κάτι, νομίζω ότι σε πολλές περιπτώσεις, στη δικιά μου ακόμη περισσότερο, δεν είναι μόνο να δώσει το θάρρος, γιατί μια γυναίκα που θέλει να γίνει μητέρα θα βρει τον τρόπο αν θέλει να το κάνει. Νομίζω περισσότερο έχει σημασία να αλλάξει λίγο το προφίλ. Να δει δηλαδή κάποιος που δεν γνωρίζει κάποια μονογονεϊκή οικογένεια, ότι ο μονογονιός, η μόνη γυναίκα που έχει αποφασίσει ή της έχει τύχει να κάνει ένα παιδί μόνη της, δεν είναι κάτι μίζερο, δεν έχει κάποια πικρία. Δεν συνοδεύεται απαραίτητα από κάποιο δράμα ή από κάποια εγκατάλειψη. Δεν είναι ατυχήσασα, ναι, δεν είναι ατυχήσασα. Και όσο πιο πολύ δεν έχει πικρία η ίδια γι' αυτό, τόσο πιο πολύ δεν θα αντιμετωπίσει ποτέ πρόβλημα το παιδί για το αν έχει ή δεν έχει μπαμπά ή οτιδήποτε. Βασικά εκεί, όλα αυτά. Όσο λυμμένο είναι για τον εαυτό μας και όσο είμαστε εμείς με ό,τι έχουμε κάνει, αυτό μεταδίδεται στο παιδί. Προφανώς. Στη δική μου περίπτωση δηλαδή, πολύ έντονα. Αν έχει τύψεις επειδή έχει γίνει με αυτόν τον τρόπο η Αγγελική, εγώ επειδή υιοθέτησα τον Μάρκο και δεν τον γέννησα και όλα αυτά, αυτό βγαίνει στο παιδί. Ακόμα και αν δεν του το λες ξεκάθαρα, είναι κάτι που το μεταδίδεις. Αν είσαι εσύ OK με τις επιλογές σου και είναι λυμμένα πράγματα για σένα, είναι κάτι που το παιδί θα το εκλάβει έτσι και θα πορευτεί με αυτό. Ένα πράγμα που έχω στο κεφάλι μου, ότι το μοντέλο που έχει καθιερωθεί, καταλαβαίνω τους λόγους για τους οποίους καθιερώθηκε τέλος πάντων το ότι ένας άντρας και μια γυναίκα είναι τα δομικά στοιχεία μιας οικογένειας και η οικογένεια είναι το δομικό στοιχείο της κοινωνίας. Δεν είναι ένα πράγμα το οποίο είναι. Συνηθίζουμε να το λέμε φυσικό. Δεν είναι καθόλου φυσικό. Δεν έχει πέσει από τον ουρανό έτσι. Δεν μας ήρθε ουρανοκατέβατο από μόνο του. Είναι ένα κατασκεύασμα κοινωνικό το οποίο λειτουργήσε για κάποιους λόγους έτσι, αλλά μπορεί να λειτουργήσει και με πάρα πολλούς άλλους διαφορετικούς τρόπους. Δηλαδή, πάντως αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά μοντέλα και πάρα πολλοί τρόποι με τους οποίους μπορεί κανείς να γίνει γονέας. Και μπορεί κανείς να διαλέξει να γίνει γονέας μόνος του και αυτή η επιλογή δεν είναι καθόλου λιγότερο φυσιολογική ή καθόλου λιγότερο φυσική ή καθόλου λιγότερο επιτυχημένη από το να είναι γονέας σε μια σχέση που μπορεί να είναι κακή, με προβλήματα, που θα περάσουν και στα παιδιά. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να μιλάμε με τον τρόπο που μίλησε ο Θανάσης πριν, ότι εγώ δεν νιώθω καλός γονιός. Δηλαδή, να λέμε πράγματα που θεωρούνται ταμπού, να είμαστε ειλικρινείς βασικά, γιατί αυτό είναι μια ένδειξη αλληλεγγύης προς τον άλλον. Όταν προσπαθείς να πείσεις τον άλλον ότι είσαι τέλειος, νιώθει ότι εκείνος δεν τα καταφέρνει καλά. Όταν θα γίνει μια ρογμή εκεί σε αυτό και θα καταλάβεις ότι κι άλλοι άνθρωποι αντιμετωπίζουν τις ίδιες προκλήσεις με σένα, κι άλλοι άνθρωποι νιώθουν. Είναι, Μαρίνα, σαν μια φωτογραφία με Photoshop. Έτσι. Ναι, βέβαια. Όλοι μόλις τη βλέπουμε, την προσπερνάμε. Ξέρουμε ότι έχει γίνει Photoshop. Έτσι. Και νομίζω ότι κάπου διάβαζα τώρα τελευταία, νομίζω στο Guardian, σε αυτό το άρθρο για το Perfect Mother, τέλος πάντων, ότι είναι πολιτική αυτή η ειλικρίνεια πια. Είναι πια πολιτικό, εννοώ κομμάτι, είναι ακτιβισμός. Το να είσαι ειλικρινής ως γονιός, ως μητέρα στο συγκεκριμένο άρθρο, αλλά νομίζω και ως γονιός συνολικά, να είσαι ειλικρινής, ανοιχτός, να μιλάς για τα πράγματα ακριβώς όπως είναι, να μην δημιουργείς ψευδαισθήσεις για το πόσο ρεαλιστικό μπορεί να είναι αυτό το «δεν φωνάζω ποτέ, είμαι πάντα διδάσκω με το παράδειγμα, έχω πάντα συζητήσει». Ναι, λέω ποτέ όχι, το λέω με έναν άλλο τρόπο κτλ. Εντάξει, νομίζω ότι όλοι ξέρουμε, ειδικά όσοι έχουμε όντως γίνει γονείς, αλλά και αυτοί που δεν έχουν γίνει το φαντάζομαι, δεν είναι ρεαλιστικό. Και όσο πιο πολύ σπάει, πραγματικά σπάει,
το ακούς γύρω σου να συμβαίνει, τόσο πιο ανακουφισμένοι νομίζω νιώθουμε, τόσο πιο απενοχοποιημένοι νιώθουμε και νομίζω ότι τέλεια μαμά ή τέλειος γονιός δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει χαρούμενος γονιός, υπάρχει γονιός χωρίς τύψεις, υπάρχει γονιός ευχαριστημένος και αυτός νομίζω τελικά είναι ο καλύτερος γονιός. Είναι και ένα κομμάτι του ότι όλοι κάποια στιγμή κληθήκαμε να είμαστε περίπου τέλειοι άνθρωποι. Κατά συνέπεια και τέλειοι γονείς, δηλαδή και κάπου ενοχοποιήθηκαν τα λάθη. Ναι, σαν ναι. να μπορεί ένας άνθρωπος με ένα μαγικό τρόπο να μην κάνει ποτέ λάθος. Το ότι υπάρχει μία γραμμή από ιδεολογικοποίηση στις σχέσεις του γονιού με το παιδί. Εγώ αγαπώ το παιδί μου ό,τι κι αν είναι. Όχι, εγώ αν είναι χρυσαυγίτης, ντρέπομαι πάρα πολύ. Άμα δέρνει συμμαθητές του, επίσης ντρέπομαι πάρα πολύ. Θέλω να πω, αυτήν την κατάσταση μιας απεμπλοκής, όπου το παιδί μπορεί να λειτουργήσει καθιονδήποτε τρόπο και εσύ αυτόν εδώ τον τρόπο θα τον αποδεχτείς στο πλαίσιο μιας μεταπαιδαγωγικής αλήθειας που λέει ότι εγώ είμαι ανεκτικός. Δεν είμαι ανεκτικός ως άνθρωπος, δεν θα ήμουν ανεκτικός με τη φίλη μου την Νίκη και με το φίλο μου τον Μάριο να ακούσω το οτιδήποτε, ας πούμε. Έτσι λοιπόν δεν θα είμαι ανεκτικός και με το παιδί μου, όχι βέβαια σε επίπεδο ιδεολογικής συζήτησης, αλλά ναι, αν μου πει ότι ξέρεις πήρα το φυσοκάλαμο ή λιώνω μυρμήγκια στον κήπο, δεν θα του πω «Α, τι ωραία, μπράβο σου». Όπως κι αν είσαι, σ' αγαπώ. Τι, όπως κι αν είσαι, σ' αγαπώ ή δεν σ' αγαπώ. Πιστεύω ότι σε 20 χρόνια από σήμερα, στη Δύση, θα είναι αυτονόητο το δικαίωμα των ανθρώπων να δημιουργήσουν οικογένεια σε όποια δομή, και αν είναι γκέι, και αν έχουν οποιοδήποτε βιολογικό ενδιάμεσο πρόβλημα. Η οικογένεια αυτή μπορεί να είναι οικογένεια από τα μήκη και τα πλάτη της γης και η διαδρομή αυτή θα έχει ανοίξει περισσότερο. Πάντοτε με πισωγυρίσματα, πάντοτε με ένα βήμα πίσω, αλλά 2 βήματα μπρος. Για να το κλείσω αισιόδοξα, έχω να πω ότι σε αυτά τα 2 βήματα μπρος εγώ ελπίζω. Και αν είναι να γίνουν αυτά τα 2 βήματα μπρος, δεν πειράζει που κάποιοι από εμάς μπορεί και να μην είμαστε. Θα ήθελα να πάψουμε να ζούμε στις παρυφές της Ευρώπης και κοινωνικά. Θα ήθελα να μπορούμε να χαράξουμε την δική μας πορεία ανεξάρτητα από το τι κάνουν οι Ευρωπαίοι, ανεξάρτητα από οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, και θα ήθελα πραγματικά γιατί νομίζω το βασικό, το πολύ μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα είναι πολιτικό. Θα ήθελα το πολιτικό προσωπικό μας να σταθεί αντάξιο της κοινωνίας την οποία αντιπροσωπεύει. Γιατί δεν στέκεται αντάξιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήμασταν εδώ, για αυτά που είπα. Ελπίζω να είμαστε και σε 20 χρόνια πάλι εδώ και να είναι όντως τα πράγματα πολύ αυτονόητα και να ακούγονται πάρα πολύ πασέ και παροχημένα. Μακάρι. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.